προεδρικό διάταγμα. Ως δημόσια εορτή τοπικής σημασίας δηλαδή. Θέλω να σας πω ότι βρισκόμαστε σε ένα νησί το οποίο, αν δεν γνωρίζετε και θα διαπιστώσετε στη συνέχεια, είναι ένα πάρα πολύ όμορφο νησί, έχει φυσικές ομορφιές, αλλά πολύ περισσότερο είναι ένα νησί το οποίο φημίζεται για την πολιτιστική του φυσιογνωμία, για την ιστορική του αναφορά ως πρώτη πρωτεύουσα. Βεβαίως εδώ θα έχετε τη δυνατότητα να δείτε, νομίζω Γιώργο, το ναό της Αφέας. Έχουν ήδη ψηφίσει τα παιδιά. Ο ναό της Αφέας είναι, ο ναός της Αφέας και ο ναός του Απόλλωνα εδώ κοντά είναι οι σπουδαιότερες αρχαιολογικές θέσεις της χώρας και κατ' επέκταση της Ευρώπης. Θα το διαπιστώσετε. Επίσης θα επισκεφτείτε, όπως ενημερώθηκα, και τη Μητρόπολη της Αίγινας, εκεί όπου ορκίστηκε ο πρώτος κυβερνήτης της Ελλάδας, ο Ιωάννης Καποδίστριας. Θα δείτε ακριβώς και από πού μίλησε, από το παράθυρο από το οποίο μίλησε. Επίσης θα μπορούσατε να δείτε και άλλα κτίρια ιστορικά. Και βεβαίως μιλάω για το ορφανοτροφείο της Αίγινας, ένα σπουδαίο για το μέγεθός του κτίριο. Δεν ξέρω αν έχουμε χρόνο να πάτε από εκεί να το δείτε. Και βεβαίως θα δείτε το Ελληνάρδιο, ένα σχολείο το οποίο αναφέρεται σε μια σχέση και σύνδεση που έχουμε και ιστορική και εκπαιδευτική, διότι έφυγε από εδώ ως προκαταρκτικό σχολείο, ως το πρώτο δημόσιο σχολείο, και μεταφέρθηκε στο πρώτο γυμνάσιο, στο οποίο και εσείς σπουδάζετε. Αυτό έχει σπουδαία σημασία και νομίζω ότι λειτουργεί μια σχέση, ας πούμε, δική μας με εσάς που έχει αυτά τα ιστορικά. Και αυτή είναι η ελπίδα, παιδιά. Η αντίδρασή μας πρέπει να είναι η μόρφωση και η αγάπη μας για ό,τι καλό έχει αυτός ο τόπος. Και η ιστορία αυτού του τόπου είναι πάρα πολύ βαριά. Ξέρω ότι είστε κουρασμένοι, δεν θα περάσουμε μέσα να καθίσετε καταρχήν, αλλά πριν όμως δούμε μέσα, να σας πω ότι σε αυτό το σημείο που είμαστε τώρα, έγινε η υποδοχή του Καποδίστρια στις 12 Ιανουαρίου του 1828. Ψάλθηκε η δοξολογία στον Θεό, μπήκαν μέσα, έγινε δοξολογία και από το σημείο εδώ απέναντι θα σας δείξω μετά τον εξώστη, ανέβηκε ο Θεόφιλος Καΐρης και τον προσεφώνησε τον Καποδίστρια και του είπε το καλώς ήρθες και τα λοιπά. Στη συνέχεια ο Καποδίστριας με όλη την κομπή πήγαν παραπέρα, είναι το κυβερνείο. Θα πάμε μετά ακριβώς. Μάλιστα, όπου μετά άρχισε να εκδίδει τους πρώτους νόμους του κράτους, τα λεγόμενα ψηφίσματα. Με τείχος κάτω και πάνω. Δυστυχώς δεν απέφυγε ο τόπος στην καταστροφή. 3 καταστροφές, η πιο φοβερή έγινε στις 24 Οκτωβρίου του 1537 από τον περίφημο Χαϊρεντίν Βαρβαρόσα, το πρωτοπαλίκαρο του Σουλεϊμάν, του μεγαλοπρεπή και κάτι τέτοια. Ιουλίου του 1834 και μάλιστα έκανε, λέει, και έκπτωση και 20% στο ενίκιο. Ο Κλεάνθης μαζί με τον Σάουπερ ήταν οι αρχιτέκτονες που έκτισαν το Ελληνάρδιο, το σχολείο αυτό, και όχι μόνο, έκτισαν Ελβετία σε Καντόνια, δικό του έργο είναι, έργο του Καποδίστρια είναι το Σύνταγμα της Γαλλίας. Αποφεύθηκε ο διαμελισμός της Γαλλίας που ήταν μεγάλες δυνάμεις μετά την ήττα του Ναπολέοντα.
Στο συνέδριο της Βιέννης το 1815 έλαβε μέτρα, προσπάθησε να βάλει μέτρα για να καταργηθεί το δουλεμπόριο των σκλάβων, των μαύρων. Ο Καποδίστριας κατέθεσε στο συνέδριο της 6 Λασαπέλ το 1818 ένα υπόμνημα, προσέξτε, για μια πανευρωπαϊκή στο φύλλο των Ελληνάδων. Έχω την αίσθηση ότι θα ανέβω το προσωπικό μου Γολγοθά. Θα το κάνω όμως για την ελευθερία της πατρίδας μου και για την νεολαία, το οδόκου όνειρο της πατρίδας, όπως ονόμασε την νεολαία. Οι δύο μεγάλοι καημοί. Μάλιστα, έδινε και βιβλία, αγόρασε βιβλία και έστειλε στους δασκάλους του εξωτερικού βιβλία. Τους διαλόγους του Λουκιάνου, του Πλάτωνα, του Ηλία του Μινιάτη κτλ. Γιατί πίστευε ότι για να ελευθερωθεί ένας τόπος πρέπει πρώτα να καλλιεργηθεί πνευματικά και μετά να φθεί. Στα συνέπεια πάλι πίστευε πάρα πολύ στη μόρφωση των Ελληνοπαίδων, όπως έλεγε. Και γι' αυτό το λόγο ξεκίνησε εδώ η βάση της εκπαιδευτικής πολιτικής από εδώ από την Έλληνα. Όπως και οι βάσεις και της παιδείας και της εξωτερικής πολιτικής. Εδώ κόπηκε το πρώτο νόμισμα, ξέρετε, ο Φίνικας, αλλά και στα αρχαία χρόνια στην Έλληνα πάλι κόπηκε το πρώτο ευρωπαϊκό νόμισμα, η λεγόμενη Χελώνη, στα μέσα του 7ου αιώνα π.Χ., που ήταν πάνω μια γυρή Χελώνη. Προσέξτε, γράφω μέσα εδώ, ότι εδώ πανηγυρίστηκε η νίκη του Καραϊσκάκη στην Αράχοβα, της 24ης Νοεμβρίου του 1926, και λέει η κοινική εφημερίδα, το επίσημο δηλαδή, ότι λόγος αυτοσχεδιαστής παρά του κυρίου Σπυρίδωνος Τρικούπη, καθή στιγμή επανηγυρίζει το ενεγίνη λαμπρά νίκη του Καραϊσκάκη. Και μάλιστα λέει χειροκρότησε το πλήθος των Ρήτορα. Ένα χρόνο μετά, γιορτάστηκε το σημαντικό γεγονός του Ναυμαχίας του Ναβαρίνου, εδώ πάλι. Στους 8 Οκτωβρίου 1927, από ένα τυχαίο γεγονός, ο σημαντικός στόλος βύθισε τον Οθωμανικό που ήταν στο Ναβαρίνο, εκεί στην παράγεια της Πελοποννήσου. Αυτό γράφει η Γενική Εφημερίδα, γιορτάστηκε η Γενική Εφημερίδα μετά εδώ στην Αίγινα, με ομιλητή τον Τρικούπη ξανά από αυτό το μέρος, και καταλήγει και λέει: επανηγυρίσει δε η αξιομνημόνησος αυτή η μέρα ως γιορτή απελευθερώσεως της Ελλάδος. Αν δεν είχε γίνει αυτό το γεγονός στην ναυμαχία του Ναβαρίνου, δεν θα είμαστε εμείς ελεύθεροι. Τυχαίο γεγονός ήταν, έτσι θέλησε ο Θεός, και αυτό απελευθερωθήκαμε. Γι' αυτό και ένα χρόνο ακριβώς μετά, προσέξτε από την ναυμαχία, το 1828, ο Καποδίστριας έκτισε την Εκκλησία στο Σωτήρα Χριστός ορφανοτροφείο για τη σωτηρία της Ελλάδος από το που έγινε αυτή την ημέρα, στις 8 Οκτωβρίου δηλαδή, του Ναβαρίνου. Εδώ τέθηκαν οι βάσεις της οργανώσεως του κράτους. Ασκήθηκε εκτελεστική, νομοθετική και νομοτελεστική, δηλαδή εξουσία. Στον Άθλιο που πήγε, έτσι περίπου άλλα 2 χρόνια. Εκεί, μέχρι την αποφράδα ημέρα, στους 27 Σεπτεμβρίου του 1831, έξω από τον νόμο του Σπυρίδωνα, πρωί-πρωί. Το φιλοξενούσε ίσως. Αυτό έπρεπε να το... εγώ δεν το είχα, δεν το είχα. Είπα στον κύριο ότι πριν από 2 χρόνια που είχα μείνει 2 βραδιές εδώ, Σαββατοκύριακο. Εδώ, μια κυρία ήταν. Και λίγο παραπάνω είναι ένα πολύ ωραίο καφενείο, αν δεν κάνω λάθος. Έχει μια ωραία αυλίτσα, δεν έχει? Η αυλή. Μπράβο και τα λοιπά. Τώρα, μπορείτε ο καθένας να κάνει. Πού θα δώσουμε σε να πάμε? Τώρα όπως θα βγούμε, θα δούμε το λιμάνι και θα σας δείξω. Άδαμ, κύριε. Γεια σας. Ελάτε, Αλέξη.